Καταρχήν σε ευχαριστήσω που μας έφεραν στη ζωή. Εγώ δουλεύω από κατακτικά χρόνια. Ξεκίνησα για να σπουδάσω που ήταν κλασικό σχέδιο. Και τα τελευταία χρόνια που στο Μασουαρέλα, με σπουδαστώ, έξω, κάρδινα, μολύβια, σειρά παστέλιο, και τα τελευταία χρόνια, τα 2 τελευταία χρόνια πλέον, πέρασα από διάφορα στάδια, αποφάσισα να ζωγραφίσω αυτό που με συγκινεί, να το αποτυπώσω στο μυαλό μου και να το συνθέσω όπως εγώ το καταλαβαίνω. Είτε είναι σώματα με πρόσωπα, είτε είναι πράγματα με πρόσωπα, είτε είναι μονοπρόσωπα, είτε είναι μόνο φιγούρες, είτε αντικείμενα. Δεν χρησιμοποιώ πολλές φορές χαρτί, αν αυτό με εξυπηρετεί σε κάτι που μου αρέσει. Λάδι και κάρβουνο ή οτιδήποτε άλλο υλικό μπορεί να το παντρέψω, που παντρεύεται. Και κάνω και ζωγραφίζω με αυτόν τον τρόπο.